Έγινε γιατί πήγε ο αρχηγός της αστυνομίας μας τότε, ο αείμνηστος Κομποχόλης, να την ανακρίνει για κάποια πολιτική υπόθεση, της μίλησε άσχημα, η Έλλη του έδωσε ένα μπάτσο και βέβαια ο μπάτσος στον αρχηγό της αστυνομίας μας της τύχησε να σταλεί στη Φολέγανδρο. Είναι αλήθεια ότι το ότι της μίλησε άσχημα ήταν ότι της μίλησε στον ενικό και όχι στον πληθυντικό? Ναι, όχι μόνο αυτό, θέλω να κάνει τον Ευγενή, ήθελε να την πει κατσίκα, αλλά αντί να την πει κατσίκα την είπε εξ, εσύ εξ, πώς τολμάς. Και όταν είπε το εσύ εξ πώς τολμάς, έφαγε ένα μπάτσο. Μάλιστα. Κύριε Ράπτη, πέρασαν περίπου 18 χρόνια, ναι, που πάψατε να είσαστε παράνομος, ναι, αλλά το επαναστατικό σας όνομα Παύλο δεν νομίζω ότι το εγκαταλείψατε. Δεν το εγκατέλειψα γιατί δεν έχω εγκαταλείψει ως τα σήμερα την ενεργό μου δράση. Δεν είναι μονάχα η δράση μου, δεν περιορίζεται μονάχα στην αρθογραφία μου στον ελληνικό τύπο. Είμαι πάντα μέλος μιας τροτσκιστικής οικογένειας, η οποία έχει οπαδούς σε διάφορες χώρες του κόσμου. Συμμετέχω σε αυτήν την κατάσταση και τελευταία μάλιστα που ήμουνα στο Παρίσι έκανα μία προσπάθεια για μία ανασυγκρότηση των δυνάμεων που προέρχονται από τον τροτσκιστικό χώρο σε μία ενιαία οργάνωση, θεωρώντας ότι η ανασυγκρότηση των δυνάμεων αυτών είναι απαραίτητη, δεδομένου ότι ήμουν πάντα εναντίον των μικρών μαγαζιών. Ήμουνα πάντα υπέρ ενός επαναστατικού αγωνιζόμενου σούπερ μάρκετ, όχι μικρών μαγαζιών. Ήμουνα εναντίον των διασπάσεων και της ιδρύσεως μικρών ομάδων. Κύριε Ράπτη, τι ανταπόκριση βρήκατε σε αυτή την τελευταία σας προσπάθεια στο Παρίσι? Νομίζω ότι πήγε μάλλον καλά, ότι έχει αρχίσει ένα καινούριο προτσέσο. Ελπίζω ότι θα βρει μια ανταπόκριση και σε καταστάσεις που υπάρχουν στην Ελλάδα. Πάντως εγώ είμαι υπέρ μιας ανασυγκρότησης των δυνάμεων αυτό και σε διεθνή χώρο και στην Ελλάδα, όπως όμως είμαι επίσης υπέρ ενός ενιαίου μετώπου των μαζικών παραδοσιακών φορέων της αριστεράς για να αντιμετωπίσουν ενιαία κρίσιμα κοινωνικά, πολιτικά και εθνικά ζητήματα της χώρας μας σήμερα. Είμαι υπέρ του ενιαίου μετώπου τους. Κύριε Ράπτη, όταν λέτε για ανασυγκρότηση του τροτσκιστικού κινήματος, ξέρουμε πολύ καλά ότι το τροτσκιστικό κίνημα χαρακτηριζόταν περισσότερο από την παρανομία. Ανασυγκρότηση σήμερα που τα πάντα είναι νόμιμα, υπό ποια μορφή ανασυγκρότηση του τροτσκιστικού κινήματος? Το τροτσκιστικό κίνημα δεν ήταν πάντα παράνομο, ήταν παράνομο όταν η κατάσταση το επέβαλε. Παραδείγματος χάρη, οι τροτσκιστές της Γαλλίας είναι μια νόμιμη κατάσταση. Συμφωνώ. Οι τροτσκιστές σε πολλές χώρες σήμερα είναι νόμιμοι. Πάντα εμείς, οι προερχόμενοι από το χώρο του κριτικού μαρξισμού, δεν υποτιμούσαμε καθόλου τη σημασία των δημοκρατικών ελευθεριών, όσο μικρές κι αν ήταν. Και όταν αυτές οι ελευθερίες επέτρεπαν μία νόμιμη δράση, αποφασιστικά ήμασταν υπέρ αυτής της νόμιμης δράσης και τηρούσαμε τους κανόνες του παιχνιδιού. Μονάχα όταν έρχεται σε μία χώρα δικτατορία, τότε αδίστακτα καλούμε σε αντίσταση εναντίον της δικτατορίας και μάλιστα με όλα τα μέσα. Με όλα τα μέσα, όταν πρόκειται για δικτατορία. Μάλιστα. Το μεγαλύτερο μέρος της ζωής σας, επειδή μιλάτε τώρα για δικτατορία, το μεγαλύτερο μέρος της ζωής σας το έχετε αφιερώσει στον τρίτο κόσμο και στο διεθνές τροτσκιστικό κίνημα.
νομίζετε ότι υπήρξαν στιγμές που ο αγώνας σας στον τρίτο κόσμο δικαιώθηκε? Ασφαλώς. Δηλαδή κάποια μικρή θετική συμβολή είχε ο αγώνας μας στον αγώνα αυτών των ορισμένων μαζικών και πολύ σπουδαίων τριτοκοσμικών κινημάτων, όπως ήταν η Αλγερινή Επανάσταση, η σπουδαιότερη επανάσταση σε ένα ορισμένο χώρο μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπως ήταν η συμβολή μας στην επανάσταση της Αγκόλας, της Μοζαμβίκης, της Χιλής τον καιρό του Αγέντε, και αν και δεν είναι καθαρά τριτοκοσμικό αυτό το πράγμα, η συμμετοχή μας στον καιρό της Πορτογαλικής Επανάστασης με το φίλο μου τον Καρβάλιο Οτέλο. Στη δεκαετία του 60 ήσασταν και πρόξενος της Κύπρου στο Αλγέρι. Ναι, στο Αλγέρι μείναμε και οι δύο από το 62, τέλη του 62 ως την πτώση του Μπεμπελά το 1965. Μάλιστα. Και τότε ο Μπεμπελά μου είχε ζητήσει αν ήθελα να είμαι σύμβουλος στην αλγερινή κυβέρνηση για ένα πράγμα πολύ ενδιαφέρον για μένα, που ήταν η αυτοδιαχείριση. Μάλιστα. Ένας πειραματισμός αυτοδιαχείρισης στην Αλγερία. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Δεν έχουμε τώρα εδώ τον καιρό να μπούμε στις λεπτομέρειες, άλλωστε έχω γράψει πολλά πράγματα για αυτό τον πειραματισμό που θεωρήθηκε μεγάλου ενδιαφέροντος και έξω από την Αλγερία, και έμεινα ως το τέλος, ως την ανατροπή του μαζί του. Ήταν σε εκείνη την περίοδο που ο Μακάριος της Κύπρου, θέλοντας να γνωρίσει τον Μπεμπέλα, και καλά έκανε, στην γενική πολιτική την τόσο φιλική που είχε απέναντι στους τριτοκοσμικούς και ιδίως τους Άραβες, ζήτησε να πάω να τον δω στην Κύπρο για να μεσολαβήσω προς μια επαφή μαζί του με τον Μπεμπέλα. Ο Μπεμπέλα ήταν σύμφωνος, εγώ ήμουνα σύμφωνος, ο Μακάριος ήταν σύμφωνος και τα βρήκαμε πάνω σε αυτό το επίπεδο πάρα πολύ καλά. Και πώς γίνηκατε πρόξενος της Κύπρου στο Αλγέρι? Συγγνώμη? Πώς γίνηκατε πρόξενος της Κύπρου στο Αλγέρι? Ναι, ο Μακάριος, για να ενισχύσει λίγο περισσότερο τη θέση μου, μου πρότεινε, και καθώς δεν υπήρχε αντιπρόσωπος της Κύπρου στο Αλγέρι, μου πρότεινε αν ήθελα να ονομαστώ επίτιμος πρόξενος, δεν υπήρχε πρεσβεία, της Κυπριακής Δημοκρατίας στο Αλγέρι, και πράγματι το δέχτηκα. Γιατί θεωρούσα ότι αυτό εξυπηρετεί και την Κύπρο και την Ελλάδα εκείνο τον καιρό και την Αλγερία βέβαια. Γνωρίσατε μεγάλες επαναστατικές φυσιογνωμίες, αλλά όχι τον ίδιο τον Τρότσκι. Τον Τρότσκι όχι τον ίδιο, γιατί όταν εγώ είμαι στο Παρίσι το 1938, ο Τρότσκι βρίσκεται στο Μεξικό. Αλλά γνωρίσαμε και οι δύο πολύ καλά την αξιολογότατη γυναίκα του Τρότσκι, την μεγάλη Νατάλια Τρότσκι, που ήρθε μετά τη δολοφονία του Τρότσκι πολλές φορές στο Παρίσι και τη γνωρίσαμε πολύ στενά. Μάλιστα. Ποια από όλες τις επαναστατικές φυσιογνωμίες που έχετε γνωρίσει σας έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση? Είναι δύσκολο να πει κανείς, γιατί στη μακριά ζωή μας οι σπουδαιότεροι άνθρωποι ήταν μάλλον ανώνυμοι αγωνιστές, εξαιρετικά ανθρώπινα όντα. Από τους επισήμους θα έβαζα στην πρώτη θέση τον μεγάλο Τσε Γκεβάρα, τον οποίον προσωπικά γνώρισα στο Αλγέρι, συζήτησα μαζί του και έμεινα κατάπληκτος
από τον ιδεαλισμό, την αποφασιστικότητα και την αυταπάρνηση που είχε απέναντι ιδίως βέβαια στον τρίτο κόσμο. Για τον Μπεμπελά τι λέτε? Τον Μπεμπελά τον γνωρίζω πάρα πολύ καλά, τον εκτιμώ πάρα πολύ, είμαστε πολύ στενά συνδεδεμένοι, δεν ήμασταν, ιδίως τελευταία, τελείως σύμφωνοι σε όλους τους χειρισμούς που κάνει αυτή τη στιγμή στην Αλγερία, που βρίσκεται πραγματικά η χώρα αυτή σε ένα αδιέξοδο. Μιλάτε για το Ισλαμικό κίνημα. Ο Μπεμπελά είναι ο Μπεμπελά, εγώ είμαι εγώ, ο καθένας έχει τις γνώμες του, ναι, ο καθένας έχει όμως, την ανεξαρτησία του. Δεν είσαστε οποιοσδήποτε, διότι επί πολλά χρόνια ήσασταν συνεργάτης του Μπεμπελά. Ναι. Και νομίζω ότι αξίζει να ακούσουμε τη γνώμη σας για το πώς βλέπετε τον Μπεμπελά σήμερα, σε μια περίοδο, όπως είπατε, κρίσιμη για την Αλγερία και με μια αναβίωση του Ισλαμικού κινήματος. Ναι. Ο Μπεμπελά είναι ο τελευταίος των 4 μεγάλων για τους Άραβες και για τους Αφρικανούς. Οι Αφρικανοί και οι Άραβες θεωρούν ότι ήταν 4 μεγάλοι για αυτούς ηγέτες στη μεταπολεμική περίοδο που συνέβαλαν στην ανεξαρτησία των χωρών τους. Ήταν ο Κρούμα της Γκάνα, ήταν ο Λουμούμπα του Κονγκό, ήταν ο Νάσερ και ο Μπεμπέλα. Οι 3 πρώτοι έχουν πεθάνει. Ο τελευταίος μεγάλος για τους Άραβες και τους Αφρικανούς είναι ο Μπεμπέλα. Ο Μπεμπέλα διακρίνεται από ένα άκρατο αραβικό εθνισμό. Είναι Άραβας πριν απ' όλα. Περισσότερο και από Αλγερινός είναι Άραβας. Έχει μία συνείδηση ότι το αραβικό έθνος των 200 εκατομμυρίων χρειάζεται να ξεπεράσει τις δυσκολίες του, να ενωθεί και να εμφανιστεί σαν μια τεράστια δύναμη που αντικειμενικά είναι. Ένα άλλο χαρακτηριστικό του Μπεμπέλα είναι ότι έχει ένα απεριόριστο προσωπικό θάρρος. Είναι ο μόνος μεγάλος ηγέτης Άραβας και του τρίτου κόσμου γενικά, που όταν βομβαρδίζονταν η Βαγδάτη από αυτόν το φοβερό πόλεμο του κόλπου, στον οποίο τόσο μας παραπλάνησε η αμερικανική τηλεόραση, και δώσαμε ωστόσο ένα βραβείο στον προτεργάτη αυτής της παραπλάνησης, ο Μπεμπέλα πήγε στη Βαγδάτη που έτρεμε κάτω από τους βομβαρδισμούς, ήτανε μαζί τους και οι Ιρακινοί το εξετίμησαν υπέρτατα και βέβαια του δώσανε ένα παράσημο. Ο Μπεμπελά δεν έχει ανάγκη από παράσημα, του είχε δώσει και ο Κρουτσόφ και άλλοι. Σημασία έχει ότι όταν έτρεμε η ψυχή όλων, όταν βομβαρδίζονταν κατά τον τρόπο που βομβαρδίστηκε η Βαγδάτη, ο Μπεμπέλα πήγε εκεί, ήταν εκεί. Το έκανε βέβαια λιγάκι και ο αείμνηστος Τρίτσης μας, στον οποίο αποδίδω σεβασμό και τιμή, ιδιαίτερα για την πράξη αυτή που έκανε σαν δήμαρχος Αθηνών και που ποτέ οι Ιρακινοί και οι Άραβες δεν πρόκειται να ξεχάσουν. Τώρα, σχετικά με τις Ισλαμικές ιστορίες, ο Μπεμπέλα είναι θρήσκος, όπως είναι όλοι σχεδόν οι Άραβες, και όλοι πρέπει να καταλάβουν ότι δεν μπορεί να είσαι Άραβας και να μην είσαι θρήσκος, δεν μπορείς να πας εναντίον της θρησκείας, αλλά δεν είναι καθόλου ακραίος Ισλαμιστής και γι' αυτό το λόγο τα χάλασε με το ΦΙΣ στην Αλγερία και το ΦΙΣ στράφηκε εναντίον του. Σε όλα αυτά τα χρόνια των αγώνων σας υπήρξε κάτι που σας απογοήτευσε? Οι απογοητεύσεις είναι συχνές στη ζωή κάθε ανθρώπου, αλλά εάν ο άνθρωπος έχει κυρίως μία κοινωνική ένταξη, είναι μέσα σε ένα αγώνα διαρκή, τα προσωπικά του πράγματα, οι αρρώστιες του,
οι συχνές αρρώστιες του, τα άλλα του ατυχήματα έρχονται λιγάκι σε δευτερεύουσα θέση. Νομίζω ότι καλά θα κάνουν ιδίως οι νέοι στην Ελλάδα, που περνάει από μια κρίσιμη περίοδο, να εμπλουτίσουν τον εαυτό τους μέσα σε μια πραγματικά πολιτική ένταξη, ώστε όταν περάσουν τα χρόνια της εύκολης διασκέδασης να μην μείνουν με ένα μεγάλο κενό μέσα τους και να μην ξέρουν τι να κάνουν με τη ζωή τους. Δεν νομίζω ότι αυτή είναι η δικιά σας περίπτωση. Όχι, ασφαλώς όχι. Το έντονο πολιτικό και κοινωνικό μου ενδιαφέρον είναι ένα από τα μυστικά, εντός εισαγωγικών, της ακόμα σχετικά με την ηλικία μου ζωντάνια σας. Ας το πούμε έτσι. Όχι, ας το πούμε έτσι, έτσι είναι. Τι σας ενθάρρυνε λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια, πέρα από το ότι είχατε τη συντρόφισσά σας στο πλευρό σας? Ναι, τώρα μπορούμε να φτάσουμε... Γιατί δεν μπορούμε να πούμε κιόλας ότι βλέπατε οι ιδεολογικοί σας αγώνες να πραγματοποιούνται. Ναι. Ένας που θεωρεί τον εαυτό του έναν επαναστάτη διανοούμενο, μπορεί να κάνει λάθος ότι είναι και διανοούμενος και επαναστάτης, αλλά αν το θεωρεί δεν εργάζεται για να υποφεληθεί στη ζωή του, εργάζεται για την προπαρασκευή ενός καλύτερου μέλλοντος, ανεξαρτήτως των επιτυχιών που μπορεί να έχει στη ζωή του. Και τόσο μάλλον όσο σκέφτεται φιλοσοφικότερα και ξέρει ότι η κλίμακα της ιστορίας δεν είναι η κλίμακα της ζωής μας, είναι πιο μεγάλη. Μήπως, κύριε Ράπτη, είσαστε ένας Δον Κιχώτης? Συγγνώμη? Μήπως ήσασταν, λέω, ένας Δον Κιχώτης? Δον Κιχώτης? Ναι, είναι της μόδας τώρα να λένε ότι όλοι αυτοί οι οποίοι είχαν οράματα, όλοι αυτοί οι οποίοι πίστευαν σε πράγματα λεγόμενα ουτοπιστικά, ήταν δοκιχώτηδες, και ότι σήμερα χρειάζεται ρεαλισμός, προσγείωση, εγωισμός, χρήμα, κέρδος, πρωτοβουλίες προσωπικής επιβολής κτλ. Απορρίπτω τελείως αυτές τις αξίες. Δεν έχω καμία σχέση με τέτοια όντα. Η βασική μου κουλτούρα είναι πρώτα η κουλτούρα που απέκτησα από τη διαρκή ανάγνωση και εμβάθυνση των αρχαίων μας. Ξέρω καλά τους αρχαίους μας και ξέρω ότι οι αρχαίοι μας αποτελούν συμβολή απαραίτητη για οποιοδήποτε μελλοντικό πολιτισμό. Η κουλτούρα μου επίσης ενέχει στοιχεία από ό,τι ήταν η κουλτούρα του κόσμου, δηλαδή η Ιταλική αναγέννηση, ο 18ος αιώνας των διαφωτιστών της Γαλλίας, οι φιλόσοφοι Γερμανοί του 19ου αιώνος, αλλά επίσης είχα πάντα κάπως το πνεύμα μου ανοιχτό στις προσφορές των πολιτισμών άλλων λαών της γης. Παραδείγματος χάρη, εδώ στην Ελλάδα με καταθλίβει το γεγονός ο τρόπος με τον οποίο μιλάνε για τους Άραβες. Μα ξέρουν ότι οι Άραβες είχαν ένα μεγάλο πολιτισμό, ότι ήταν μεγάλοι οι θαλασσοπόροι, ότι ξέρανε πολύ καλά τους αρχαίους μας, πολλοί από αυτούς, ότι συνετέλεσαν τεράστια στη διάδοση ακόμα του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Τους ξέρουνε, και καλά θα κάνουν όταν τους ξέρουνε να εκφράζονται με μεγαλύτερο σεβασμό για τους Άραβες, για τους Ινδούς, για τους Κινέζους, για τους Ατσέκους, για τους Σίνκα, για τους Βαβυλώνιους. Όλοι οι λαοί έχουν προσφέρει στην παγκόσμια πραγματική κουλτούρα. Οι ευαισθησίες μου παραμένουν ανοιχτές προς όλον αυτό το χώρο. Κύριε Ράπτη, μετανιώσατε ποτέ για τις πράξεις σας? Συνολικά κρίνοντας το πράγμα και αλαζονικά επισημαίνοντας τη γνώμη μου τώρα, πραγματικά όχι. Θεωρώ ότι κανείς δεν μπορεί να έχει την απέτηση να τα έχει όλα.
έκανα μία συνειδητή εκλογή από τα νιάτα μου. Παραδείγματος χάρη, είχαμε αποφασίσει και οι δυο ότι με τη ζωή που θα κάνουμε δεν μπορούσαμε να στήσουμε μία μικροαστική οικογένεια με παιδιά κτλ. Όχι ότι δεν αγαπούμε τα παιδιά, αλλά όταν κανείς έχει παιδιά πρέπει να έχει και τον απαιτούμενο χρόνο. Εμείς είπαμε ότι δεν έχουμε το χρόνο για αυτά τα πράγματα και εξάλλου δεν χρειάζεται να έχεις το παιδί σου, τα παιδιά του κόσμου είναι παιδιά σου. Για ποιο λόγο πρέπει να έχεις το δικό σου παιδί? Λοιπόν, κάναμε μία συνειδητή εκλογή ζωής και επομένως αυτή η ζωή μάλλον μας έδωσε πάρα πολλά πράγματα. Εάν δεν τα έδωσε όλα δεν έχει καμία σημασία και ούτε κανείς πρέπει να έχει την έπαρση να θέλει ολοένα και περισσότερα. Πρέπει να έχει τη σύνεση που είχε ο επίκουρός μας, ο οποίος έλεγε ότι δεν σου χρειάζονται πάρα πολλά πράγματα. Όταν έχεις τα πράγματα που είναι για σένα τα σπουδαιότερα, αυτά αρκούν. Μη ζητάς παραπάνω. Θα χάσεις την αταραξία, την ακαταπληξία, έλεγε, της ψυχής σου. Θα γίνεις ανόητος και θα είσαι σε διαρκή εκνευρισμό και δυστυχία. Κύριε Ράπτη, μια και αναφερθήκατε στο θέμα των παιδιών, ποιες ήταν οι σχέσεις σας με τους γονείς σας? Οι σχέσεις μου με τους γονείς μου, ρωτάει η κυρία Δεμήρη. Οι γονείς μου ήταν άνθρωποι, όπως τους βλέπω εκ των υστέρων, πάρα πολύ καλοί. Εγώ δεν ήμουνα τόσο καλός μαζί τους, γιατί οι αντιλήψεις μας από μία στιγμή και πέρα διέφεραν. Ο πατέρας μου εκείνο που τον ενδιέφερε ήταν να γίνω εγώ πολιτικός μηχανικός. Εγώ πραγματικά δεν ήμουνα και τόσο πολύ οπαδός αυτής της άποψης. Το έκανα, πήρα το δίπλωμά μου απλώς για τον πατέρα μου. Διάβαζα στα τέλη του χρόνου και περνούσα από τάξη σε τάξη. Στην ουσία δεν με ενδιέφερε πάρα πολύ το επάγγελμα του πολιτικού μηχανικού. Όπως τα περισσότερα Ελληνόπουλα. Ναι. Όχι όπως τα περισσότερα Ελληνόπουλα, γιατί τα περισσότερα Ελληνόπουλα, το ελπίζω ότι θα το κάνουν στο μέλλον, δεν το έκανα γιατί με ενδιαφέρει πολύ περισσότερο να πηγαίνω στις εργατικές συνοικίες της Αθήνας, του Πειραιά και αλλού και να μιλώ με τους απόκληρους της τύχης, τους φτωχούς, τους φτωχοποιημένους και να είμαι μαζί τους. Εκεί αισθανόμουν καλά, περισσότερο και από το σπίτι μου. Η συζήτησή μας, όσο και μακριά αν πάει γεωγραφικά από την Ελλάδα, πάλι στην Ελλάδα καταλήγει. Ναι. Από το 1974 ερχόσαστε πια και περίπου είσαστε μόνιμα εγκατεστημένος στην Ελλάδα. Με πολλά πάντα συχνά ταξίδια, ιδίως στο Παρίσι και αλλού. Μάλιστα. Θα ήθελα να μου πείτε πώς βλέπετε και πώς σας βλέπουν οι Έλληνες πολιτικοί σήμερα, με μερικούς από τους οποίους έχετε γνωριστεί από την εποχή της στρατιωτικής δικτατορίας του 1967. Ναι, με ορισμένους έχω νομίζω πολύ καλές σχέσεις, δεδομένου ότι με ξέρουν, δεδομένου ότι συνεργάστηκα μαζί τους, δεδομένου ότι βοήθησα κατά το μέτρο του δυνατού, των δυνατοτήτων μου, που ορισμένους από αυτούς, ιδίως στο διάστημα της Χούντας. Γιατί στο διάστημα της Χούντας, εγώ ήμουνα στο Παρίσι, είχαμε μία οργάνωση αντιστασιακή Ελλήνων, στην οποία ανήκαν Έλληνες με ένα όνομα σημαντικό, όπως ο Ανδρέας Κέδρος, όπως ο κύριος Πλωρίτης, όπως και άλλοι, πολλοί άλλοι, δεν θα τους αναφέρω όλους. Βοηθήσαμε τον αγώνα εδώ αντίστασης, όσο μικρός και αν ήταν στην Ελλάδα. Βγάλαμε πολλούς ανθρώπους από την Ελλάδα παράνομα στο εξωτερικό. Τα κάναμε όλα αυτά τα πράγματα και επομένως οι άνθρωποι αυτοί που εγνώρισαν αυτή τη δράση μου, νομίζω ότι έχουν κάποια, να πούμε, καλή σχέση μαζί μου. Τον ίδιο τον κύριο Ανδρέα Παπανδρέου τον ξέρω καλά, τον ξέρω κυρίως στο διάστημα της Χούντας όταν ήρθε στο Παρίσι. Νομίζω ότι έχουμε καλές σχέσεις, νομίζω ότι σε πολλά ζητήματα είμαστε σύμφωνοι. Βέβαια ο Ανδρέας Παπανδρέου είναι επικεφαλής ενός μεγάλου ελληνικού κόμματος, εγώ είμαι ένας απλός Έλληνας πολίτης, συγκροτημένος πάντως,
έχει ο καθένας τις ιδέες του. Μάλιστα. Οι οποίες δεν συμπίπτουν σε όλα τα ζητήματα βέβαια. Αναμφίβολα. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Μιχάλης Ράπτης δεν είναι μόνο ιστορικό παρελθόν. Με πείσμα και δυνατή θέληση παρακολουθεί από κοντά τις μεγάλες αλλαγές, τα συγκλονιστικά γεγονότα των τελευταίων χρόνων και αρθρογραφεί ανελιπώς στον ελληνικό τύπο. Ο κόσμος της εποχής μας, λέτε σε ένα άρθρο σας κύριε Ράπτη, βυθίζεται σε ιδεολογική και ηθική σύγχυση. Μα ο κομμουνισμός, ο μαρξισμός δεν κατέρευσαν? Ναι, νομίζω ότι έχουμε μπει σε μια εντελώς καινούρια νέα ιστορική εποχή μακράς διαρκείας, η οποία είναι αποτέλεσμα κυρίως δύο γεγονότων: της κατάρρευσης του λεγόμενου ανατολικού χώρου, αλλά και ενός άλλου γεγονότος που δεν το παίρνουν πάρα πολύ στα σοβαρά ακόμα, δεν το καταλαβαίνουν, ότι ο κόσμος στην ουσία, στον οποίο ζούμε σήμερα, από 30 μόνο χρόνια, αν όχι από 20 χρόνια, έχει κάνει τεράστιες επιστημονικές και τεχνολογικές πρόοδους που τον μεταβάλλουν τόσο γρήγορα όσο δεν έγινε ποτέ στην ιστορία, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να οξύνεται η αντίθεση, για να εκφραστώ στην μαρξιστική ορολογία, ανάμεσα σε νέες παραγωγικές δυνάμεις και παραγωγικές κοινωνικές σχέσεις που δεν ανταποκρίνονται στις νέες αυτές παραγωγικές δυνάμεις. Και γι' αυτό ο κόσμος έχει μπει σε μια βαθύτατη και μακροχρόνια κρίση. Όσο για τον πρώτο παράγοντα, για την κατάρρευση του ανατολικού χώρου, κατά μένα εκείνο που κατέρευσε δεν είναι βέβαια ούτε ο κριτικός μαρξισμός του Μάρξ, ούτε του Λένιν, ούτε της Ρόζας, ούτε του Τρότσκι. Κατέρευσε, και αναπόφευκτα θα κατέρεε, ο λεγόμενος υπαρκτός σοσιαλισμός, που δεν υπήρξε ποτέ σοσιαλισμός, ή για να το πω ακόμα καλύτερα, κατέρευσε ο σταλινισμός, μία βάρβαρη και απερίγραπτη παραμόρφωση των ιδεών και των οραμάτων του μαρξισμού και του σοσιαλισμού. Δηλαδή ο κομμουνισμός του Μάρξ ζει και έχει μέλλον? Ο κομμουνισμός του Μάρξ, αν ήταν το όραμα, αν απέβλεπε σε μία μορφή ανώτερης κοινωνικής, πολιτικής και πολιτιστικής δημοκρατίας, υπάρχει πάντα. Και ναι, αλλά αυτό ήταν το όραμά του και αυτό ήταν το μήνυμά του. Ποτέ ο μαρξισμός του Μάρξ δεν σκέφτηκε να φτιάξει το εξάμβλωμα που έγινε η Οκτωβριανή Επανάσταση, όταν απομονώθηκε στη Σοβιετική Ένωση και όταν η εξουσία, που είναι ένα θέμα πολύπλοκο, πέρασε στα χέρια του Στάλιν. Αυτή τη στιγμή όμως, κύριε Ράπτη, μόνο ο φιλελευθερισμός φαίνεται να υπάρχει σαν αντιπρόταση. Ναι. Ικτήρω τους ανθρώπους οι οποίοι από προπέτεια και αμάθεια κυρίως βγαίνουν και λένε ότι η λύση είναι ο άκρατος φιλελευθερισμός, η αγορά, το χρήμα, η ελεύθερη αγορά κτλ. Πώς μπορούν να λέγονται τέτοια πράγματα όταν ξέρουν πολύ καλά, παραδείγματος χάρη, ότι δεν υπάρχει ελεύθερη αγορά, υπάρχει αγορά μέσα στην οποία υπάρχουν μικροί, μεσαίοι και μεγάλοι, και οι μεγάλοι κατέχουν μονοπωλιακές θέσεις στην αγορά που καθορίζουν τη γραμμή των μικρών και των μεσαίων. Είναι απαράδεκτο να θεωρούν ότι είναι μία λύση των προβλημάτων των τεραστίων που έχει σήμερα ο κόσμος, όχι μόνο στις προηγμένες χώρες αλλά και στον τρίτο κόσμο, όταν με απλούστατες εκφράσεις λένε η λύση είναι η αγορά, η ελεύθερη οικονομία, η αγορά, το κέρδος.
το χρήμα. Αυτά είναι πράγματα εκφραστικά μιας νοοτροπίας πρωτόγονου κοινωνικού δαρβινισμού. Δεν πρόκειται ούτε να φέρουν αποτέλεσμα, ούτε ποτέ να επικρατήσουν. Όλα αυτά θα ανατραπούν από την αναπόφευκτη αντίδραση και αντίσταση των ευραίων λαϊκών στρωμάτων που δεν τα βρίσκουν με τέτοιο καθεστώς. Δεν είναι μόνο ο σταλινισμός που μπήκε και κατέρευσε. Περνάει κρίση και η λεγόμενη αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία παντού. Αυτό φαίνεται καθαρά από την αδιαφορία των πολιτών για τις εκλογές, από την αποχή των νέων από τις εκλογές, από την απολιτικοποίηση των νέων. Και αυτά είναι φαινόμενα χαρακτηριστικά χωρών των πιο ανεπτυγμένων. Τα φαινόμενα αυτά είναι έκδηλα στην Αμερική. Τα φαινόμενα αυτά είναι έκδηλα στη Γαλλία. Τα φαινόμενα αυτά είναι έκδηλα στη Γερμανία. Η αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία έχασε οποιοδήποτε ουσιαστικό περιεχόμενο, δεδομένου ότι δεν υπάρχει πια καμία ουσιαστική συμμετοχή των πολιτών στα κοινά. Δημοκρατία σημαίνει, το είχαμε μάθει από τους αρχαίους μας, οι οποίοι με την έννοια του Δήμου, τον 5ο και 4ο αιώνα, θεωρούσαν ότι η δημοκρατία σημαίνει ουσιαστική συμμετοχή του πολίτη στα κοινά. Πού υπάρχει σήμερα ουσιαστική συμμετοχή των πολιτών στην λειτουργία της αστικής κοινοβουλευτικής δημοκρατίας? Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει κανείς να υποτιμά τη σχετική της αξία εν σχέση με καθαρά δικτατορικά καθεστώτα. Είναι πάντα προτιμότερη από μια κόκκινη, ροζ ή μαύρη δικτατορία, η αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία. Αλλά να προταθεί σαν λύση για το σημερινό κόσμο είναι αστείο πράγμα. Και για να σας... Δεν φαίνεται όμως καμία άλλη αντιπρόταση αυτή τη στιγμή. Θα φτάσουμε και σε αυτό. Εκείνο που ήθελα να πω είναι ότι έμεινα κατάπληκτος και για πολιτικούς μας εδώ στην Ελλάδα, οι οποίοι με μία, επιτέλους δεν θέλω να κάνω χαρακτηρισμούς, πρόβαλαν τον κύριο Φουκουγιάμα, ιαπωνικής καταγωγής, μέλος του στρατηγικού εγκεφάλου του Αμερικανικού Πενταγώνου, ως μεγάλη φιλοσοφική φυσιογνωμία που είπε δύο πράγματα. Η ιστορία σταμάτησε, τα προβλήματα έχουν πάνω κάτω λυθεί, μπαίνουμε σε μακριά περίοδο ειρήνης και ευημερίας σε παγκόσμια κλίμακα. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτός ο κύριος Φουκουγιάμα έγραψε ένα βιβλίο, μέσα στο οποίο βιβλίο λέει ότι ο Λόκε και ο Νιούτον πήρε ο ένας από τον άλλον, ζώντας την ίδια εποχή, ιδέες. Μα ο Λόκε, ο Εγγλέζος, και ο Νιούτον, ο Εγγλέζος, ζουν σε διαφορετικές εποχές. Και ο κύριος Φουκουγιάμα δεν ξέρει αυτό το στοιχειώδες ιστορικό γεγονός. Αυτό δεν τον εμπόδισε να προβάλλεται και από υπουργούς Έλληνες και άλλους ως μία, να πούμε, έξοχη καινούρια φυσιογνωμία χαρακτηριστική της νέας τάξης πραγμάτων. Μα ποια είναι η νέα τάξη πραγμάτων? Ποια είναι? Μπορεί να είναι παραδείγματος νέα τάξη πραγμάτων η Pax Americana, με τον τρόπο με τον οποίο εφαρμόζεται στη Μέση Ανατολή, με τον τρόπο με τον οποίο μεταχειρίστηκε για παράδειγμα της δύναμής της μια τριτοκοσμική χώρα όπως το Ιράκ, το οποίο το ισοπαίδωσαν όταν εμείς όλοι απαθείς βλέπαμε με την τηλεόραση, βλέπαμε τα αεροπλάνα που πηγαίνανε και ερχότανε και δεν σκεφτόμαστε ότι αυτά τα αεροπλάνα σκοτώνουν δεκάδες και εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους. Η Pax Americana μπορεί να είναι αυτή που πάει να στηθεί στην Μέση Ανατολή. Pax Americana μπορεί να είναι αυτή που πάει να στηθεί στα Βαλκάνια, όταν καθαρά οι Αμερικανοί φίλοι μας ευνοούν την Τουρκία, η οποία Τουρκία πάει να παίξει ένα τεράστιο ρόλο και στα Βαλκάνια, όπως το είδαμε με την επίσκεψη του αυτοκράτορα Ντεμιρέλ στην Αλβανία, που οι Αλβανοί πρώην κομμουνιστές ηγέτες του φιλούν το χέρι.
Αλλά η δύναμη του Ντεμιρέλ στην Αλβανία είναι η δύναμη των Αμερικανών στην ουσία. Δεν είμαι αντι-Αμερικανός. Είμαι εναντίον του πολιτικο-στρατιωτικο-οικονομικού κατεστημένου τώρα της Αμερικής. Η Αμερική είναι μεγάλη χώρα. Έχετε επισκεφθεί τις ΗΠΑ, κύριε Ράπτη? Πήγα μία φορά. Έκτοτε μου απαγόρευσα να πάω. Και νομίζω ότι ακόμα τώρα δεν μπορώ να πάω. Δεν έχει καμία σημασία. Η γνώμη μου για την Αμερική είναι ότι η Αμερική είναι σπουδαιότατη χώρα. Ο αμερικανικός λαός είναι σπουδαιότατος λαός. Εκείνο που θα έπρεπε κανείς να εύχεται είναι να γίνει μια πραγματικά βαθιά δημοκρατική και όχι ιμπεριαλιστική χώρα. Αυτό θα ήταν καλό για τον κόσμο ολόκληρο, όπως και για την ίδια την Τουρκία. Δεν είμαι αντιτούρκος. Θα εύχομαι η Τουρκία να γίνει πραγματικά μια δημοκρατική χώρα και να το δείξει με μια δίκαιη λύση στην Κύπρο και με μια δίκαιη λύση του κουρδικού ζητήματος. Όπως δεν είμαι επίσης αντιεβραίος, είμαι σφόδρα αντισιωνιστής. Θεωρώ ότι είναι αυτοκτονική η πολιτική, άδικη και τρελή αυτή που κάνουν εναντίον των Αράβων, αλλά δεν είμαι αντιεβραίος, είμαι αντισιωνιστής. Κύριε Ράπτη, υπάρχει πολιτικός χώρος σήμερα στην Ελλάδα που σας εκφράζει, έστω εν μέρη? Αυτό δεν με απασχόλησε ποτέ. Ξέρω ότι μου είχαν πει πολλές φορές, να πούμε, με είπανε ότι είσαι εντεταγμένος εδώ ή εκεί, αλλά θα πω ότι μου είπε ο διευθυντής μιας μεγάλης ελληνικής εφημερίδας, χωρίς να τον ονομάσω, ο Πάμπλο είναι παμπλικός. Νομίζω ότι διατηρώ μια μεγάλη ανεξαρτησία γνώμης σε όλα τα ζητήματα. Είναι οι γνώμες μου. Καλές ή κακές, ο καθένας μπορεί να τις κρίνει. Νομίζω, αλλά δεν γίνεται κατά ένα επίσης εγωιστικό τρόπο. Με ενδιαφέρει πραγματικά η προώθηση ορισμένων μαζικών προοδευτικών καταστάσεων στη χώρα μας. Με ενδιαφέρει πραγματικά να δω να σχηματίζεται ένα ενιαίο μέτωπο των προοδευτικών δυνάμεων της χώρας μας για να σταματήσει ο κοινωνικός δαρβινισμός, ο οποίος επικρατεί σήμερα με την πολιτική, την οικονομική που ακολουθείται και άλλα πράγματα, για να σχηματιστεί ένα πιο στέρεο εθνικό απαραίτητο μέτωπο για να αντιμετωπιστούν καλύτερα εξωτερικά ζητήματα της χώρας, όπως είναι δυστυχώς η χαμένη υπόθεση της Κύπρου, η χαμένη κατά πάσα πιθανότητα υπόθεση του Αιγαίου και όπως θα είναι ο κίνδυνος που θα αναφανεί αύριο από το ρόλο της Τουρκίας, του αυτοκράτορα Ντεμιρέλ στα Βαλκάνια. Με ενδιαφέρει να σχηματιστεί όχι τι λέει ο Ράπτης που είναι ένα άτομο, αλλά τι θα κάνουν αυτοί που έχουν τη δύναμη, αυτοί οι μαζικοί φορείς. Θα κάνουν ένα ενιαίο μέτωπο για να αντιμετωπίσουν αυτά τα πράγματα σε μια βάση σοβαρή, διακομματική, διαχρονική και όχι απλώς κομματική, ή δεν θα γίνει απολύτως τίποτα τέτοιο? Ας το αφήσουμε σαν ερωτηματικό. Και να σας θέσω εγώ ένα άλλο ερώτημα. Πιστεύετε ότι σήμερα οι νέοι έχουν μεγάλα οράματα όπως είχατε εσείς όταν ήσασταν νέος και ξεκινούσατε τους αγώνες σας για μια καλύτερη κοινωνία? Φαινομενικά δυστυχώς όχι. Μένω κατάπληκτος από το πάθος των νέων για τα γήπεδα. Δεν είμαι κατά του αθλητισμού. Ο αθλητισμός, αλλά ο αθλητισμός βέβαια με την έννοια που έδιναν μάλλον οι αρχαίοι μας, που ήταν ωραίος αθλητισμός, είναι μια απαραίτητη εξάσκηση των νέων. Όμως να βλέπει κανείς το τι γίνεται στα γήπεδα μένει κατάπληκτος. Είναι, να πούμε, μια έκφραση πολύ θλιβερή, για να μην πω τίποτα άλλο. Από την άλλη μεριά βλέπω ότι οι νέοι δεν ασχολούνται με την πολιτική. Δίδουν ως επιχείρημα ότι είναι απογοητευμένοι από όλα τα κόμματα. Αυτό μπορεί κανείς να το παραδεχθεί εν μέρη. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να αντιδράσουν και να επέμβουν ενεργητικά στην πολιτική, δίδοντάς της μια άλλη διάσταση. Να της δώσουν μια άλλη διάσταση. Πριν από μερικά χρόνια, φτάνουμε στο τέλος της συζήτησής μας, είχατε γράψει «Τώρα έχω την αίσθηση ότι καθαρότερα και βαθύτερα παρά ποτέ βλέπω πίσω και μπροστά στη ζωή μου». Με τα σημερινά μάτια σας λοιπόν, ποια ήταν η ζωή σας? Αν μπορούσατε, θα την επαναλαμβάνατε?
Νομίζω ότι σας απήντησα ήδη ότι κρίνοντάς τις συνολικά και με τη σύνεση που αντλώ από τον Επίκουρο, ότι δεν μπορείς να τα έχεις όλα, όταν είχες πολλά βασικά πράγματα πρέπει να είσαι ευχαριστημένος. Δεν έχω να κάνω μία σοβαρή αναθεώρηση της ζωής μου. Εκείνο που θα ήθελα ακόμα να πω είναι το εξής, ότι πραγματικά εξακολουθώ να πιστεύω ότι βρισκόμαστε σε έναν προϊστορικό και βάρβαρο κόσμο. Προϊστορικό και βάρβαρο κόσμο, αν τον κρίνουμε συνολικά, και παρόλο που ότι από άποψη επιστημονικών ανακαλύψεων και τεχνολογικών προόδων μπορούσαμε να είμαστε πολύ κοντά προς την ουτοπία, δηλαδή προς την υπέρβαση, προς μια ανώτερης μορφής κοινωνική, πολιτική και πολιτιστική δημοκρατία, η οποία βέβαια δεν είναι ούτε η αμερικανική, ούτε η γερμανική, ούτε η γαλλική, ούτε αυτή που πάει να κάνει η ΕΟΚ των τεχνοκρατών κτλ. Σε ένα άλλο επίπεδο. Αυτό ήταν δυνατό. Υπάρχουν οι αντικειμενικές δυνατότητες. Καθυστερεί ο υποκειμενικός παράγοντας. Νομίζω ότι αυτός ο παράγων στα χρόνια που έρχονται, όχι πολύ γρήγορα, κάποια μέρα θα αφυπνιστεί. Παραδείγματος χάρη, σήμερα γίνεται ένα σοβαρότατο γεγονός που θα έπρεπε να συγκινεί τους ανθρώπους ολόκληρους. Έχουν μαζευτεί οι μεγάλοι ηγέτες του κόσμου στο Ρίο ντε Τζανέιρο για να σκεφτούν το μείζον θέμα της καταστροφής, της αποδεδειγμένης καταστροφής του πλανήτη μας. Και όμως όλοι λένε, και έτσι θα γίνει δυστυχώς, μόνο φραστικές ευχές θα εκφραστούν, τίποτα, κανένα μέτρο δεν θα πάρθει, δεδομένου ότι οι προηγμένες χώρες για δικά τους συμφέροντα είναι τελείως αντίθετες στη λήψη οποιοδήποτε σοβαρού μέτρου. Αυτό είναι ένα πράγμα, να πούμε, καταπληκτικό, ότι θα γίνει αυτό το πράγμα έτσι. Αυτό δείχνει ποια διάσταση υπάρχει ακόμα ανάμεσα στις προόδους, στη γνώση που έχουμε και στην πρακτική της πολιτικής εγκλωβισμένης στα συμφέροντα από μικρές προνομιακές μειοψηφίες χρήματος και δύναμης. Αυτός ο κόσμος πρέπει να αλλάξει. Κύριε Ράπτη, φτάσαμε στο τέλος της συζήτησής μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς και τη συντρόφισσα σας τη φιλοξενία. Κυρίες και κύριοι, είχατε την ευκαιρία επί 55 λεπτά της ώρας να διαπιστώσετε ότι ο κύριος Μιχάλης Ράπτης, ο Μισελ Πάμπλο, ο επαναστάτης επί 65 χρόνια και πλέον, παραμένει επαναστάτης, ουτοπιστής, ρομαντικός. Σας ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ.